Αγαπητοί φίλοι του Συλλόγου Αλμπέρ Κουέν, κυρίες και κύριοι, όπως γνωρίζετε ήδη οι περισσότεροι, στο Σύλλογό μας δεν χαιρετάμε ξεχωριστά κάθε προσωπικότητα με το όνομα και το τίτλο της. Καλωσορίσατε απόψε σε αυτή την εκδήλωση αφιερωμένη στο νησί μας που υπήρξε ανά τους αιώνες σταυροδρόμου προσφύγων. Ο κ. Αλμπέρ Κουέν ήταν και ο ίδιος πρόσφυγας σε όλη του τη ζωή στην κοινωνία των εθνών και αργότερα στα Ηνωμένα Έθνη, εργάστηκε για να δώσει στους πρόσφυγες και τους απάτριδες ελπίδα και αξιοπρέπεια. Το βιβλίο μας «Κέρκυρα, σταυροδρόμοι προσφύγων» γράφτηκε με τη βοήθεια επιφανών, καθηγητών, συγγραφέων και επιστημόνων. Θα σας παρουσιάσω σύντομα και θα μπορέσετε να ανακαλύψετε το ανθρώπινο πρόσωπο των Κερκυραίων μέσα στους αιώνες. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την κυρία Δέσποινα Ζημιώτη, η οποία μας διέθεσε αυτή την πανέμορφη αίθουσα, καθώς και τους Aegean, τον κύριο Αιγαίας, μάλλον, τον κύριο Θανάση Μαρτίνο και το Έλλημα Κοντοσάκη, που μας βοήθησαν για να κάνουμε αυτή την εκδήλωση. Ελπίζω ότι αυτό το βιβλίο θα μας βοηθήσει όλους να κατανοήσουμε καλύτερα την κατάσταση των προσφύγων στο παρελθόν και σήμερα. Dear friends of the Albert Cohen Association, ladies and gentlemen, as most of you already know, in our association we do not greet separately each personality with their name and title. Welcome tonight to this event dedicated to our island that has been, along the centuries, a crossroad of refugees. The Corfield Albert Cohen was himself a refugee. During all his life in the League of Nations and later at the United Nations, he worked to give the refugees and stateless hope and dignity. Our book, Corfu, Crossroad of Refugees, was written with the help of eminent professors, writers and scientists. We will present it to you shortly, and you will be able to discover the human face of the Corfus through the ages. I would like to thank Mrs. Despina Zergiotti, Director of the Asian Museum, for allowing us to use this superb place, and the Photoscience Foundation, and the Aegeas, Mr. Martinez, for helping us to complete this event. I hope that this book will help us all to understand better the situation of the refugees in the past and today. Enjoy the seminar. Thank you. Καλησπέρα σας και πάλι από μένα και σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας στην επαιτειακή μας εκδήλωση για τιμή των προσφύγων της Μικρασιατικής καταστροφής του 1922, αλλά και γενικότερα για τις αναπτυσσεώνες ροές προσφύγων στο νησί μας. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for your presence to our commemorative event for the refugees of the 1922 Asia Minor catastrophe, but also in general about the refugee flows to Corfu in the past centuries. Ο κύριος Μοσκόφ, Ηρακλής Μοσκόφ, ειδικός γραμματέας προστασίας ασυνόδευτων Αγγλίκων του Υπουργείου Μετανάστευσης, μας τιμά απόψε, ερχόμενος ειδικά για την εκδήλωσή μας και θα προκαλέσω στο βήμα αφού ανακοινώσω και την παρουσία του στους ξένους μας. Mr. Iraklis Moskov, Special Secretary for the Protection of Unaccompanied Minors in the Ministry of Education, please kindly address this meeting. Καλησπέρα σας. Είναι πραγματικά μεγάλη τιμή για μένα να βρίσκομαι εδώ στη μαγευτική πόλη της Κέρκυρας, στο νησί της Κέρκυρας, και να μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο μας αφορά όλους, γιατί όλοι λίγο πολύ είμαστε ένα προϊόν από κάποιο σταυροδρόμι, από κάποια ανταλλαγή
δικαιωμάτων, αισθήσεων, ιδεών, ανταλλαγή ανθρώπων. Εγώ προσωπικά, αν μου επιτρέπετε μια προσωπική αναφορά, όπως λέει και το επιθετό μου, ακούγεται ξένο, ήταν πόντι δική μου, πήραν ρωσικό επίθετο, μετά βρέθηκαν στη Θεσσαλονίκη ως καπνέμποροι. Ο παππούς μου παντρεύτηκε μια Ιταλίδα, η οποία ήρθε από το Μιλάνο, τη λέγανε κόρη του Πιέτρο Διαρριγόνη, ο οποίος είχε έρθει από το 16ο αιώνα, θέλω να πω, από την Ισπανία, που είχαν εκπληκτεί, μπορεί να ήταν δηλαδή, εβραϊκός πληθυσμός. Και μετά, τελικά, ό,τι κάνουμε, και δεν σας κρύβω ότι όταν προσπάθησα να διαβάσω λίγο και να εξηγηθώ περισσότερο με τη ζωή και το έργο του κυρίου Κοέν, αναγνώρισα πάρα πολλά οικεία συναισθήματα. Και εγώ είμαι, ας πούμε, διπλωμάτης. Δεν είναι τυχαίες οι επιλογές μας σε σχέση με όλες αυτές τις διερηνιακές μνήμες που μεταφέρουμε. Και εγώ προσπαθώ να χτίσω γέφυρες, βέβαια πολύ ταπεινές σε σχέση με αυτό που κατάφερε ο καταπληκτικός κ. Κοέν, αλλά θέλω να πω ότι όλοι εδώ είμαστε φορείς πολιτισμού, φορείς πολιτικής, και αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να βάλουμε ένα ανάθεμα σε όλη αυτή την κουλτούρα του φόβου και την πολιτική του φόβου, της προκατάληψης, της μεσολοδοξίας, του ρατσισμού, των διακρίσεων, το οποίο δυστυχώς έχει δηλητηριάσει την κουλτούρα όλου του κόσμου, και ζούμε πραγματικά μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή σε σχέση με τη διαφορετικότητα, σε σχέση με την κατανόηση και αποδοχή ανθρώπων που δεν είναι σαν και εμάς. Οι μετανάστες, οι πρόσφυγες, πάντοτε αυτό που είχαν, δεν είχαν μόνο το τραύμα, αν θέλετε, του ξεριζωμού, αλλά είχαν και μια τεράστια ανθεκτικότητα και μια ικανότητα προσαρμογής, η οποία νομίζω ότι είναι κάτι που πρέπει να τους το αναγνωρίσουμε και να μας το αναγνωρίσουν και εμάς ως κοινωνία, να μας το επιστρέψουν όταν τους υποδεχόμαστε με τον σωστό τρόπο. Εμείς στη Γραμματεία για τα Ασυνόδευτα Ανήλικα είμαστε πολύ περήφανοι για τη δουλειά που έχουμε κάνει. Ξεκίνησε πριν 2 χρόνια μόνο με την πρωτοβουλία του Πρωθυπουργού Κανένα Παιδί Μόνο. Καταφέραμε να διασώσουμε τουλάχιστον 5.000 παιδιά, τα οποία άλλα έχουν μετεγκατασταθεί στην Ευρώπη, άλλα 2.500 παιδιά είναι σε δομές φιλοξενίας, άλλα 2.000 παιδιά έχουμε σώσει από συνθήκες επισφαλής και αστεγίας, τα οποία τα βρίσκουμε στον δρόμο με τις κινητές μας μονάδες. Έχουμε προγράμματα μεντόρων, όπου είναι πρώην ασυνόδευτα ανήλικα που τώρα εμψυχώνουν και βοηθάνε τα άλλα. Έχουμε προγράμματα για την ψυχική τους υγεία, γιατί δίνουμε μεγάλη έμφαση στην κοινωνική συνέστηση, στο να καταλάβουν ποια είναι η πραγματικότητά τους και να τους δώσουμε όλα τα εφόδια που χρειάζονται, ένα επαγγελματικό προσανατολισμό, συμμετοχή στην εκπαίδευση, οι υπομενικές γλώσσες της ένταξης που είναι ο πολιτισμός, η τέχνη, ο αθλητισμός, όλα αυτά που μπορούν να τους κάνουν να αποτελέσουν μέλη της κοινωνίας μας όπως τους αξίζει, γιατί είναι παιδιά. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντική το θέμα που συζητάμε. Η Κέρκυρα, αυτός ο μαγευτικός τόπος, έχει βγάλει ανθρώπους όπως ο κ. Κοέν και όπως πολλοί άλλοι, οι οποίοι έχουν πραγματικά κοσμήσει τον κοσμοπολιτισμό και την ανάγκη κατανόησης του διαφορετικού. Και νομίζω ότι αυτό είναι η παρακαταθήκη τους και αυτό είναι και το χρέος μας, να κοιτάξουμε ξανά τον άνθρωπο στα μάτια και να σταματήσουμε να λειτουργούμε τόσο πολύ με στερεότυπα και προκαταλήψεις, οι οποίες, όπως είπα, μας έχουν φέρει σε μια πολύ δύσκολη θέση παγκοσμίως. A few words in English, sorry about this. In a nutshell, I was trying to say that we are confronting a very dire situation lately with all the politics of fear that are concerning the refugee and migration issues. Most of the refugees and migrants that are coming to Europe are either fueling with a cheap and flexible workforce, the workforce of Europe or the West. They are treated with mistrust and suspicion, but if they are given the right chance, the right approach, and this is what we do with the unaccompanied minors, I think they can do miracles, and they can really set an example for how our fellow citizens should treat each other, because unfortunately, we are, as a culture, generally speaking, the last few years, we are suffering from a lot of suspicion and mistrust. There is a deficit in understanding each other, and I think all the great examples like Mr. Cohen and other great examples can really
provide a triggering factor, a push for everybody to understand what great examples can do for humanity and how they can build bridges between different peoples, different cultures, and appreciate the other. Thank you very much. Τώρα ο κύριος Μαξ Μαμού, πρόεδρος του Ιδρύματος Mémoire Albert Cohen στο Παρίσι, θα μας μιλήσει για το Διεθνές Διαβατήριο Cohen. Θα ακολουθήσει μια σύντομη προβολή τηλεοπτικής συνέντευξης που είχε δώσει ο Albert Cohen ο ίδιος σε γαλλικό κανάλι. Mr. Max Mamou, President of the Mémoire Albert Cohen Foundation in Paris, will now present to us the subject of the International Albert Cohen Passport. It will be followed by a brief projection of an interview of Albert Cohen to a French channel. Please, Mr. Mamou. For inviting me. Thank you, officials, to be there. I'm very pleased to have the opportunity to share with you the history of the passport. I will move to French because it was the language of Albert Cohen, but we will have the translation in Greek, and we'll have also a movie translated into French. So just excuse me for being unable to talk Greek tonight, but with my heart I'm with you in your country, in your beautiful island of Corfu, and I thank you very much. Dear friends, in French, sorry. Me croiriez-vous si je vous dis ce soir que je suis venu depuis Paris ce matin pour vous parler d'un bout de papier? Est-ce que vous voyez de quel bout de papier il s'agit? Quel est ce bout de papier qui a le pouvoir à la fois de nous réunir et de nous séparer? Ce bout de papier dont je suis venu vous parler ce soir, c'est le passeport, qui est un objet mondial par nature et par excellence. Saviez-vous que non loin d'ici, là où nous nous trouvons actuellement, est né en 1895 un jeune corfiote d'adoption prénommé Albert, qui a consacré à ce bout de papier une grande partie de sa vie professionnelle. Devenu adulte, Cohen n'a-t-il pas avoué qu'il s'agissait du livre dont il était le plus heureux et aussi le plus fier? Écoutez plutôt Albert Cohen parler de son passeport. Est-ce qu'on peut envoyer la vidéo ici? Ce dont je suis le plus heureux, ce n'est pas d'avoir écrit cela, c'est pas d'avoir écrit Ange Clou, ou le livre de ma mère, Belle du Seigneur, ou les autres livres. Ce dont je suis le plus heureux, c'est d'être l'auteur de l'accord international du 15 octobre 1946. Il est né d'une nébuleuse inconsciente et fortement chargée d'affectivité. C'est
C'est un double, si on veut, un double. C'est très difficile. Et puis c'est gênant. C'est gênant parce que vous entrez dans un domaine un peu mystérieux. Ce qu'on appelle l'agréation de quelque chose. J'ai parlé de nébuleuse, oui. L'envie d'écrire un livre commence vraiment comme un nuage affectif qui apporte une certaine odeur, une certaine odeur morale. C'est très vague ce que je vous dis. Parce que c'est vague. C'est vague. Et on commence sans très bien savoir ce qui arrive. Quand j'ai commencé à vivre en France, au bout de quelques années, je me suis pris d'un amour extraordinaire pour la langue. Mes camarades du lycée, quand j'étais au lycée, me disaient « Toi, tu es un étranger, tu n'écriras jamais comme nous, aussi bien que nous. » J'ai beaucoup aimé la langue. C'est une patrie pour moi. On m'avait dit « Avez-vous fait quelque chose de bon pour les Malheureux ?» Eh bien, oui, je vous dis oui, et j'en suis aussi fier que de Belle du Seigneur et de mes autres livres. J'ai été à Londres conseiller juridique du comité intergouvernemental pour les réfugiés, qui était composé d'une vingtaine de gouvernements, dont la France, les États-Unis, l'Angleterre. Eh bien, on m'a chargé de préparer l'accord qui a été appelé ensuite l'accord du 15 octobre 1946. Quand j'ai été chargé de préparer cet accord, je me suis aperçu d'une chose extrêmement importante. Les papiers d'identité précédents pour les gens stateless, sans État protecteur, comme par exemple le certificat Nansen, le passeport pour apatride, qui était d'ailleurs une simple feuille de papier. Alors, j'ai eu le mérite de faire pour les réfugiés sans gouvernement. D'abord, je leur ai fait faire par cet accord du 15 octobre 1946, je leur ai fait faire non pas une feuille de papier misérable qui soulevait immédiatement l'ironie et le mépris du douanier ou du policier, pour vous faire tout chiffonner déjà. Mais je leur ai fait faire un passeport luxueux, aussi beau que le passeport britannique. C'est superficiel ce que je dis, mais c'est très important. D'autant plus important que j'ai fait mettre le porteur du présent passeport est sous la protection du comité intergouvernemental. Parce qu'à ce moment-là, il n'y avait pas encore les Nations Unies. Les Nations Unies ont adopté mon passeport, mais ont changé sous la protection du secrétariat des Nations Unies. Si je m'intéresse depuis longtemps à la question des droits des non-nationaux, c'est grâce à mon père qui s'est préoccupé de leur sort pendant toute sa vie adulte. Je crois pouvoir affirmer que mon père serait très heureux de notre initiative, lui qui aimait à dire que parmi ses écrits, celui dont il était le plus fier était son titre de voyage pour les réfugiés displaced persons à l'époque. Ce bout de papier, donc, qui vous dit être son plus beau livre, c'est le passeport Cohen pour réfugiés, personnes déplacées et apatrides.
Il offre à ses détenteurs une véritable pièce d'identité et un titre de voyage assorti d'une protection internationale assurée par l'Organisation des Nations Unies. Consacré par l'accord de Londres du 15 octobre 1946, dont Albert Cohen est l'auteur, son texte a été repris mot pour mot par l'article 28 de la Convention de Genève de 1951. Ce droit au passeport des sans-droits et des sans-papiers est aujourd'hui toujours en vigueur dans les conventions de Genève de 51 et de 54. Les États signataires de la Convention de Genève sont engagés à mettre à disposition de tout réfugié ou apatride reconnu comme tel dans leur pays ou dans un pays tiers, signataire de la Convention. Certains de vous dans cette salle se souviennent sûrement qu'ici à Corfou, en 2013, nous avions rappelé la contribution du scientifique norvégien et prix Nobel de la paix, Fridtjof Nansen, qui avait conçu à la demande de la Société des Nations, au début des années 20, le premier certificat d'identité et de voyage pour les populations apatrides russes et arméniennes en grande détresse à l'époque. Cohen, tout comme Nansen, fut un homme de son siècle, mais à la différence du Norvégien, Albert Cohen avait vécu les vicissitudes du XXe siècle, puisqu'exilé en Suisse depuis la France lors de la Première Guerre mondiale, parce que sujet ottoman, et à Londres, toujours depuis la France, lors de la Seconde Guerre mondiale, cette fois parce que juif. Albert Cohen aimait citer ce proverbe qu'on prétend russe, qui dit qu'un homme est en réalité fait de trois choses: un corps, une âme et un passeport. Érudit, Cohen connaissait l'histoire de ce document, histoire qui avait commencé à l'aube de la civilisation occidentale, et il en devinait les enjeux contemporains. L'histoire d'abord, on retrouve la trace du passeport dès le 5e siècle avant l'ère actuelle dans le livre de Néhémie. Puis au 15e siècle en France, à travers ce document exigé pour passer une porte, passeport, formalité requise pour pénétrer dans les villes fortifiées. À la suite de la Révolution française, la Constitution de 1791 avait consacré la liberté fondamentale d'aller, de rester, de partir, garantie à tout homme ou toute femme libre. C'est à partir du 19e siècle, avec l'essor des États-nations, soucieux de contrôler les mouvements migratoires de plus en plus nombreux, que le bout de papier deviendra progressivement essentiel pour espérer jouir de sa liberté de circulation. Symbole du monopole étatique et marqueur fort de tout pouvoir, la réglementation liée au passeport et au visa a donné au gouvernement le pouvoir de réguler finement l'étendue du droit et la durée du séjour des personnes étrangères sur son territoire. Albert Cohen savait aussi, pour avoir évolué au sein du fonctionnariat et de la diplomatie internationale à partir des années 20, que n'étaient pas apatrides ou réfugiés qui voulaient. Aussi dramatique que ces situations peuvent l'être, un tel statut, pourtant peu enviable, devient vite un privilège, très relatif, à conquérir, à mériter, à préserver. Bien qu'à la retraite au moment de la signature des conventions de Genève de 1951 sur les réfugiés et de 1954 sur les apatrides, Cohen savait que ces textes majeurs, en préparation du temps de son activité intense à Genève, allaient garantir, du moins sur le papier, les droits des réfugiés et des apatrides. Il savait déjà que ce serait, en fin de compte, toujours au bon vouloir des gouvernements de rendre ces droits effectifs ou non. Nous, le commissariat pour les réfugiés, ne sommes pas un État, mais tout ce que nous pouvons faire, nous le faisons. C'est ce que clamera Albert Cohen à l'une des tribus onusiennes en 1949. De nos jours, des pans conséquents de l'humanité, environ 100 millions de personnes en 2022, se mettent en marche en quête de sécurité matérielle ou physique, après avoir été ou craignant en raison d'être persécutés du fait de sa race, la religion, la nationalité, l'appartenance à un groupe social, du fait de ses opinions politiques. Même si Cohen n'ignorait pas les avantages, mais aussi les inconvénients liés à la généralisation du passeport et des visas, il ne pouvait deviner à quel point
les règlements internationaux modernes engendreraient des difficultés nouvelles à circuler librement pour les réfugiés et apatrides contemporains. Les formalités d'obtention des visas, sans lesquelles les passeports de réfugiés ou d'apatrides redeviennent un simple bout de papier, sont encore trop souvent insurmontables. Le bout de papier, même revêtu d'un visa, ne sert à rien s'il n'est pas lisible par une machine. Les caractéristiques biométriques ou électroniques embarquées dans les passeports que vous avez dans vos poches ou vos tiroirs ne sont pas inscriptibles sur tous les formats actuels des passeports délivrés aux réfugiés et apatrides dans le monde. Que ferait Albert Cohen s'il vivait encore aujourd'hui? Ne se battrait-il pas pour garantir un même niveau de liberté de mouvement et une même charge de contraintes administratives aux ressortissants comme aux réfugiés en règle dans un même État? Eh bien, à la Fondation Mémoire Albert Cohen, nous sommes convaincus qu'il se battrait. Aujourd'hui, nous nous battrons avec vous, ici à Corfou, dans la maison d'Albert Cohen, là où il a vu le jour. Nous pensons que c'est notre devoir et c'est aussi un privilège que de mener ce combat. Alors, si vous voulez bien, ce soir, décidons de soutenir cette ruine qui va s'écrouler, de reconstruire, de l'aménager pour l'immeuble qui se trouve au 41 de Schulenburg et pour en faire le centre européen Albert Cohen pour le passeport. Cette bâtisse, une fois restaurée, deviendra un lieu de mémoire et d'histoire pour les locaux et les visiteurs. Il accueillera des écrivains réfugiés en résidence dans le cadre de notre partenariat avec la fondation norvégienne ICOR. Nous y réunirons aussi régulièrement des experts et expertes du monde entier afin de garantir l'effectivité et l'égalité des droits à la mobilité pour les réfugiés et les apatrides. Notre programme est certes ambitieux, mais il tient néanmoins en quelques lignes. Faire signer les conventions de Genève aux États qui ne l'ont pas encore fait, ça existe. Faire reconnaître et accepter par tous les États signataires la qualité indéniable de réfugiés ou d'apatrides porteurs du passeport régulièrement émis, entrant ou séjournant légalement sur un territoire. Réduire les conditions limitatives dans le temps et dans l'espace des visas pour les rendre valides pour des motifs tels que le travail, essentiel, la poursuite d'études, essentielle, ou encore le regroupement familial, vital, dans tous les pays signataires. Enfin, mettre à disposition des passeports lisibles à la machine et conformes aux standards de l'Organisation internationale de l'aviation civile en matière de caractéristiques électroniques et biométriques. Notre fondation, consciente des enjeux éthiques et politiques du droit à la mobilité des réfugiés, souhaite agir utilement en se fixant les objectifs suivants. Recenser par État ou groupe d'État les obstacles techniques existants en matière d'effectivité des droits attachés au statut de réfugié ou d'apatride. Mettre à disposition des États ou groupes d'États un ou une experte juridique, un amicus curiae, comme on le dit en latin, en capacité de faire valoir en tout lieu la force contraignante des dispositions relatives au passeport. Sa mission consistera à intervenir au plus près des acteurs décisionnaires locaux, politiques, administratifs ou judiciaires pour tenter de lever les obstacles persistants. Il ou elle pourra agir sur les terrains administratifs, juridiques ou judiciaires afin d'obtenir les avancées nécessaires à la pleine jouissance des prérogatives attachées au passeport cher à Albert Cohen. C'est pourquoi nous nous sommes fixés pour objectif en octobre dernier à Genève de constituer progressivement puis de réunir régulièrement de manière itinérante ici à Corfou, mais aussi à Genève, à Londres et à Paris, le réseau international des amis pionniers, afin de le doter de pleines capacités techniques et matérielles pour agir localement au plus près des besoins des personnes privées de leur droit de se déplacer. C'est ainsi que l'a voulu Albert Cohen et c'est ainsi que nous essaierons de le faire, ici avec vous et dans les années qui viennent. Je reviendrai ici, je l'espère, pour pouvoir vous tenir informés des avancées que nous aurons pu obtenir sur ce terrain-là. Ce projet nous tient fortement à cœur et je mets à disposition pour ceux qui le souhaiteraient des dossiers concernant la reconstruction de la maison d'Albert Cohen de la rue Schulenburg. Je vous remercie pour votre attention et votre soutien.
κύριος Γεράσιμος Παγκράτης, καθηγητής στη Φιλοσοφική Σχολή του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, έχει έρθει και την καλοσύνη να έρθει να μας τιμήσει και να μας παρουσιάσει την ειδική επαιτειακή έκδοση του συλλόγου μας με τίτλο «Κέρκυρα σταυροδρόμι προσφύγων». Με την ευκαιρία θέλουμε να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερως όλους τους συνεργάτες των άρθρων της έκδοσης αυτής για την πολύτιμη εθελοντική συνεισφορά τους στην ευρύτερη δυνατή κάλυψη του θέματος. And now we call Professor Gerasimos Pangratis of the National Kapodistrian University of Athens to present our special commemorative publication titled Corfu, Crossroad of Refugees. By the same opportunity, we especially thank the authors of these publications articles for their precious, benevolent contribution in covering this wide subject. Κυρίες και κύριοι, ήθελα ξεκινώντας τη δική μου παρέμβαση να ευχαριστήσω τον σύλλογο Αλμπέρ Κοέν για την πρόσκληση να παρουσιάσω τον τόμο Κέρκυρα σταυροδρόμι προσφύγων σε αυτόν τον όμορφο χώρο. Να συγχαρώ επίσης τα μέλη του και ειδικότερα το διοικητικό του συμβούλιο για την επιλογή της θεματικής. Το προσφυγικό ζήτημα, μία από τις κατηγορίες της μετανάστευσης, δεν συνιστά μόνο μέρος των κεντρικών στόχων του συλλόγου, αλλά και θέμα της επικαιρότητας, θα έλεγα διαχρονικά. Δεν θα πρωτοτυπήσω εδώ, υπενθυμίζοντας ότι η μετανάστευση καταγράφεται ιστορικά από την πρώτη μέρα που υπήρξαν άνθρωποι στη γη. Διαφέρουν βέβαια οι αφορμές, οι ρυθμοί, τα ποσοτικά δεδομένα, οι αφετηρίες, οι προορισμοί, αλλά και οι συνέπειες αυτών των μετακινήσεων στη γλώσσα, στον πολιτισμό και στο δομημένο περιβάλλον. Η επιστήμη έχει επιβεβαιώσει το βάθος των επιπτώσεων της μετανάστευσης τόσο στους σύγχρονους πληθυσμούς όσο και στους αρχαίους. Έχει επίσης δείξει ότι οι κοινωνίες μας συγκροτούνται γενετικά από μια μεγάλη ποικιλία προελεύσεων και ότι εν τέλει είναι εξαιρετικά δύσκολο, αν όχι αδύνατο, να τεκμηριωθεί η μακροπρόθεσμη σταθερότητα ή η φυλετική καθαρότητα. Στην πραγματικότητα, με την εξαίρεση των αυτοχθόνων Αυστραλών, όλοι οι σύγχρονοι ανθρώπινοι πληθυσμοί είναι το γενετικό αποτέλεσμα κυμάτων μεταναστεύσεων και ανάμειξης πληθυσμών. Ιστορικά μιλώντας δηλαδή, οι μεταναστεύσεις είναι ο κανόνας και όχι η εξαίρεση. Οι μετακινήσεις λοιπόν γίνονταν και γίνονται κατά κύματα, μικρά ή μεγάλα, με δύο κεντρικούς στόχους. Είτε την αποτροπή των συνεπειών ενός πολέμου, κηρυγμένου ή επικείμενου, πράγμα που οδηγεί στην κατάσταση του πρόσφυγα, είτε την επιδίωξη μιας καλύτερης ζωής. Η δεύτερη επιλογή είναι αυτή που συνδέεται με την ιδιότητα του μετανάστη. Οι δύο αυτές ιδιότητες δεν είναι πάντα μονοζήματες, αφού συχνά πατώνται αμφότερες στο ίδιο πρόσωπο ή στην ίδια ομάδα ανθρώπων. Και τούτο γιατί ενώ ο πόλεμος προκαλεί κινητικότητα, ο τόπος εγκατάστασης μπορεί να είναι το αποτέλεσμα επιλογής μεταξύ πολλών ευκαιριών για μια καλύτερη ζωή. Η οικονομική κατάσταση τη στιγμή της μετακίνησης από την πατρίδα καθορίζει άλλωστε και την εξέταση των εναλλακτικών. Γνωρίζουμε καλά από την επικαιρότητα ότι οι μετικαισίες που υποστηρίζονται από οικονομικά μέσα διακρίνονται από μεγαλύτερα περιθώρια ασφάλειας και επιλογής τόπου. Γνωρίζουμε επίσης ότι αν και οι μετικαισίες είναι διαχρονικά μια σταθερά στην παγκόσμια ιστορία, τα χρονικά και ποσοτικά τους χαρακτηριστικά ποικίλουν. Στη σημερινή εποχή της παγκοσμιοποίησης και του υπερπληθυσμού, οι αναγκαστικές μετακινήσεις εξαιτίας ενός πολέμου αφορούν εκατομμύρια ανθρώπους που διασχίζουν συχνά τεράστιες αποστάσεις. Ήταν προφανώς διαφορετικά τα πράγματα στους προβιομηχανικούς χρόνους. Όλα αυτά τα εισαγωγικά αναφέρονται εδώ για ένα και μόνο λόγο. Η παρατήρηση της πραγματικότητας, εντός της οποίας ζει ο ιστορικός, συνιστά μία από τις προϋποθέσεις που το επιτρέπουν να θέτει τα κατάλληλα ερωτήματα στις πηγές του. Η πολυπλοκότητα
πραγματικότητα του φαινομένου της κινητικότητας σήμερα, στην οποία έχουμε πρόσβαση μέσα από ένα καταιγισμό πληροφοριών, είναι μια εξαιρετική πηγή ερεθισμάτων, ώστε να επεξεργαστούμε τεκμήρια που σύμφωνα με τον Μάρκ Λόχ έχουν όλα τα χαρακτηριστικά του μάρτυρα στο δικαστήριο. Που απαντάει μόνο σε αυτά που τον ρωτάς και σιωπά σε όλα τα άλλα. Οι χρονικές διαφοροποιήσεις των μετικεσιών γίνονται ευκαιρώς αντιληπτές μέσα από τα κείμενα που φιλοξενούνται στον τόμο που παρουσιάζεται σήμερα εδώ. Και τούτο, γιατί ενώ το σημείο εστίασης αφορά έναν τόπο, την Κέρκυρα, οι προελεύσεις και οι χρονικότητες ποικίλουν. Η Κέρκυρα λοιπόν και οι ανά τους αιώνες πληθυσμιακή της σύνθεση είναι το θέμα μας. Δεν χρειάζεται νομίζω κόπος για να αντιληφθεί κανείς ότι ένα νησί στο πέρασμα ανάμεσα σε δύο χερσονήσους που σήμαιναν πάντα την Ανατολή και τη Δύση, διακρίνεται από δημογραφική ποικιλομορφία. Τα τοπονύμια, τα ανθρωπονύμια, η αρχιτεκτονική, όλα αυτά μαρτυρούν τις πολυκύμαντες ζυμώσεις που έλαβαν χώρα στο βορειότερο από τα νησιά του Ιωνίου. Στην Κέρκυρα ως τελικό προορισμό στοχεύουν οι περισσότερες από τις μελέτες που συγκροτούν αυτόν τον τόπο και καλύπτουν ένα ευρύ χρονικό άνισμα από το 13ο μέχρι τον 20ο αιώνα. Την εξαίρεση του κειμένου του Σπύρου Ιωνά, που αφορά τις διαδρομές των Εβραίων της Κέρκυρας προς και από την Τριέστη και Τούμπαλη, στο βιβλίο εξετάζονται κατά βάση μετακινήσεις που εξελίχθηκαν σε εγκαταστάσεις. Μια πρώτη περιοδολόγηση της ύλης υποδεικνύει 4 ενότητες κειμένων και πιο συγκεκριμένα όσες αναφέρονται στους μεσαιωνικούς και πρώιμους νεότερους χρόνους. Πρακτικά τα έργα των Ηλία Γερέν και Φωτεινής Καρλέφα. Όσες αφορούν το 19ο και κυρίως τον 20ο αιώνα και περιγράφουν προσφυγικές ροές προς ή από την Κέρκυρα στο πλαίσιο μεγάλων πολεμικών συγκρούσεων. Μιλάμε για τα κείμενα των Νίκων Πληκουμέλη, Όλγας Παχή, Μαρία Σαλωμάν και Σπύρο Μουρατίδη. Τρίτον, μελέτες που εξετάζουν μετακινήσεις προς το νησί ειδικών πληθυσμιακών ομάδων στη μεγάλη διάρκεια. Εδώ έχουμε 2 μελέτες, του Θόδωρου Παπά και του Σωτηρίου Πιλιβά. Και τέλος, η περίπτωση των Εβραίων της Κέρκυρας στην Τριέστη, που μελετάται από τον Σπύρο Ιωνά. Περίπτωση που συνιστά μια κατηγορία από μόνη της, για λόγους που θα εξηγήσουμε παρακάτω. Η συζήτηση στο βιβλίο ξεκινάει ο Ηλίας Γιαρένης με τους πρόσφυγες μετανάστες της 4ης Σταυροφορίας που οδηγήθηκαν στην Κέρκυρα, όχι απαραίτητα για να αποφύγουν τις συνέπειες της λατινικής κυριαρχίας, όσο και στο νησί του Ιωνίου η πολιτική κατάσταση δεν διέφερε πολύ, αλλά ως μια μάλλον περιβαλλοντική επιλογή ανάμεσα σε άλλες, όπως εύστοχα σημειώνει ο συγγραφέας, μπροστά στα αδιέξοδα που είχε προκαλέσει η άλωση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας από τους Σταυροφόρους. Το κείμενο του Γιαρένη λειτουργεί κατά κάποιο τρόπο εισαγωγικά, καθώς φωτίζει τις παραμέτρους που καθόρισαν την ανθρώπινη κινητικότητα στην εν λόγω περιοχή. Τις γενικότερες κατηγοριοποιήσεις αυτής της κινητικότητας με τις επιμέρους μεταβλητές τους, αλλά και τις πηγές για την αλήθεια της κινητικότητας στους ιστεροβυζαντινούς χρόνους. Όσα περιλαμβάνονται στον τόμο, γενικά δεν είναι άγνωστα στην ακαδημαϊκή ιστοριογραφία. Τα μετά την άλωση του 1204, τα της Οθωμανικής κατάκτησης της Κρήτης, η διωγμή με κατά βάση θρησκευτικά αίτια, περίπτωση των Ιδρύων, οι μετακινήσεις στρατών ή στρατιωτών στο πλαίσιο πολέμων μεγάλης διάρκειας και ιδιαιτερότητας και η εγκατάσταση στην Κέρκυρα ξεριζωμένων Ορθοδόξων, Ελλήνων και Αρμενίων από την Ανατολία μετά το 1922. Περίπτωση, η τελευταία, που συνιστά τον ορισμό της προσφυγικής ιδιότητας. Ένα πρώτο ερώτημα αφορά τα αριθμητικά δεδομένα, μετικησίες μαζικές ή ατομικές. Οι περισσότερες από αυτές τις μετικησίες ήταν συλλογικές, άλλοτε μαζικές και άλλοτε περιορισμένες αριθμητικά. Μαζικές θα μπορούσε να αποκαλέσει κανείς τις μετακινήσεις του 20ου αιώνα, από τις οποίες η άφηξη των ξεριζωμένων μικρασιατών θα κατέληγε σε σταθερή, σημαντική δημογραφικά εγκατάσταση, χάρη σε πολιτική απόφαση για τον τρόπο κατανομής των προσφύγων στο ελληνικό κράτος, αλλά και στην πολιτισμική συγγένεια των προσφύγων με τους γηγενείς. Μαζική είναι και η περίπτωση των Σέρβων στρατιωτών και όσων πολιτών ακολούθησαν την υποχώρηση του Σερβικού στρατού στην Κέρκυρα
μεταξύ 1916 και 1918. Η περίπτωση αυτή διαφοροποιείται από εκείνη των Μικρασιατών, καθώς είχε εξ αρχής στοιχεία προσωρινότητας. Η μελέτη της Όλγας Παχή, πέραν της τεκμηρίωσης της ιστορικής αλληλουχίας των πολιτικών εξελίξεων που οδήγησαν στη μαζική αύξηση των Σέρβων στην Κέρκυρα, με τις γνωστές και σήμερα επιδράσεις στην πολιτιστική και θα έλεγα και στην τουριστική ζωή του νησιού, προσφέρει νέα γνώση και στο πεδίο των αμάχων που ακολούθησαν τις στρατιωτικές δυνάμεις. Η περίπτωση της ηπειρωτικής μετανάστευσης δεν διακρίνει μαζικότητα, αλλά το διαχρονικό στοιχείο. Ο καθηγητής Θεόδωρος Παπάς εξετάζει με τρόπο συνθετικό και στη μεγάλη διάρκεια της μετικεσίας ηπειρωτών που συνιστούν το αρχέτυπο του έπειλη στην Κέρκυρα. Μια μετακίνηση ιδιαίτερη, αφενός γιατί συνέβη ανάμεσα σε δύο τόπους πολύ κοντινούς, που όμως μέχρι το 1913 βίωναν διαφορετική πολιτική κυριαρχία, και αφετέρου γιατί συνιστούσαν μια κανονικότητα με μετικεσίες άλλοτε ατομικές και άλλοτε συλλογικές, αλλά σταθερές, αμφίδρομες ή και πολυδιάστατες. Η αξιοποίηση των δεδομένων της μάλλον περιορισμένης συνεφούς ιστοριογραφίας επιχειρείται τον Θεόδωρο Παπά κάτω από έναν εύστοχο τίτλο που θυμίζει ορισμένους από τους ρόλους που θα διαδραμάτιζαν επιφανείς ηπειρώτες και στο ελληνικό κράτος, τις ιδιότητες του δημιουργού και του ευεργέτη. Αντανακλά επίσης, και ελπίζω να μου το επιτρέπει ο συγγραφέας στην προσωπική αναφορά, μια βιωματική διάσταση της μελέτης. Υπηρώτης ο ίδιος και παράλληλα δημιουργός, μετακινήθηκε μέσω Γαλλίας και εγκαταστάθηκε μόνιμα στην Κέρκυρα, που μετέφερε και πρόσφερε τις γνώσεις και τις ερευνητικές και διδακτικές εμπειρίες του στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο. Πρόσφερε και προσφέρει. Ένα από τα χαρακτηριστικά του τόπου είναι άλλωστε το γεγονός ότι η πλειονότητα των συγγραφέων είναι καθηγητές ή ερευνητές που διδάσκουν ή διδάχθηκαν την ιστορία στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο. Και θέλω να το πω και από εδώ, πολιτιστική ζωή της Κέρκυρας, με προκειμένου η ιστοριογραφία, είχε ένα πριν και ένα μετά. Το σημείο τομής εντοπίζεται στην ίδρυση και τη λειτουργία του Ιόνιου Πανεπιστημίου, που συνιστά ένα από τα πλεονεκτήματα της πόλης μας στη σύγκρισή της με άλλες περιφερειακές πόλεις της Ελλάδας. Η διαχρονικότητα στην εξέταση της κινητικότητας συγκεκριμένων ομάδων αφορά και τη μελέτη του Σωτήρη Λίβα για τους Εβραίους. Μέσα από την αξιοποίηση της συναφούς βιβλιογραφίας, παρουσιάζει συνθετικά αυτή την ιδιαίτερη ομάδα του κερκυραϊκού πληθυσμού. Μια παρουσία σταθερή, έντονη κατά περιόδους, αλλά και με διαρκή δημογραφική ανανέωση, οφειλόμενη τόσο στις αφίξεις όσο και στις αναχωρήσεις μελών των εβραϊκών κοινοτήτων που διαβίωσαν στο νησί. Η μελέτη του Σωτήρη Λίβα μας εισάγει αναπόφευκτα, θεματικά τουλάχιστον, σε μια άλλη κατηγορία, την οποία εκπροσωπεί, όπως είπαμε, το κείμενο του Σπύρου Ιωνά. Το κείμενο αυτό, ενώ αρχικά δείχνει να παρεκκλίνει από την ειδική θεματική του τόπου, καθώς αφορά μια αποδημία, περιλαμβάνει εντούτοις και το στοιχείο της παλινόστασης. Εξετάζεται εδώ μια από τις λιγότερο γνωστές σελίδες του κερκυραϊκού εβραϊσμού, θεματική στις γενικές της διαστάσεις, ευρεία και απαιτητική. Στις βασικές παραμέτρους που καθόριζαν και καθορίζουν τις προσφυγικές ροές, κεντρικό ή ένα από τα κεντρικά στοιχεία είναι η μεταναστευτική πολιτική του κράτους υποδοχής και εκείνου προέλευσης. Στην κρατική πολιτική περιέχονται κέρυες επιλογές, όπως ο έλεγχος των μεταναστευτικών ροών και η επιλεκτική αντιμετώπιση των προσφύγων με κριτήρια το εθνοτικό, πολιτιστικό και θρησκευτικό υπόβαθρο. Στο βενετικό κράτος, για παράδειγμα, η επιλογή αυτή ήταν ξεκάθαρη, όπως διακρίνεται από την περίπτωση των Κρητών προσφύγων που εξετάζει η Φωτεινή Καρλόφτη. Με κρατικές πολιτικές συνδέεται και το ζήτημα των σταδιακών εγκαταστάσεων Σουλιωτών στα νησιά του Βορείου Ιωνίου, στους προεπαναστατικούς χρόνους, στο οποίο αναφέρεται ο Νίκος Κουκουμέλης. Η περίπτωση των Σουλιωτών είναι από τις κεντρικές για την κατανόηση μεγάλου μέρους των πληθυσμιακών εγκαταστάσεων, ιδίως στις νότιες Κέρκυρες, από το 19ο αιώνα. Συνδέεται επίσης με τα παρεπόμενα μεταναστευτικών ροών αυτού του τύπου, όπως λόγω χάρη η έξαρση της εγκληματικότητας, τουλάχιστον σε ένα πρώτο στάδιο. Το πλεονέκτημα όλων των παραπάνω περιπτώσεων, σε ό,τι αφορά την ιστορική έρευνα, είναι ότι ακριβώς επειδή εμπίπτουν
σε ουσιώδεις επιλογές των κρατών υποδοχής που συνένεσαν σε αυτή τη μετακίνηση, έχουν αφήσει έντονο το στίγμα τους στη μνήμη της κρατικής μηχανής. Η τεκμηρίωση της μυθικαισίας Κρητών, όπως έδειξε η φωτεινή Καρλαφτή, αλλά και άλλοι ερευνητές, και των Σουγιωτών από τον Κουκουμέλη, στοιχειοθετούνται από εξαιρετικά πλούσιο αρχαιακό υλικό. Επιτρέπουν έτσι την εξέταση ποικίλων παραμέτρων της ιστορίας των μετικαισιών, όπως για παράδειγμα των μηχανισμών μεταφοράς των προσφύγων που αξιοποιούσαν συγκεκριμένες διαδρομές και διαμεσολαβήσεις. Πράγματα ήδη γνωστά από προγενέστερες εποχικές επαγγελματικές μεταναστεύσεις και βέβαια από τη σημερινή επικαιρότητα. Επιτρέπουν επίσης να μελετήσουμε τα κοινωνικά χαρακτηριστικά της προσφυγικής κινητικότητας. Είναι σαφές ότι όσοι ακολούθησαν τους Βενετούς, κάθε φορά που οι Οθωμανοί κατακτούσαν βενετικές επικράτειες, το έκαναν με τρόπο συντεταγμένο και οργανωμένο από τους Βενετούς. Στα κριτήρια των τελευταίων περιλαμβάνονταν πέρα από επικιστικές ή άλλες προτεραιότητες, αφενός μια αρχή την οποία σεβάστηκαν πάντοτε με συνέπεια, η ευνοϊκή αντιμετώπιση όσων ομάδων ή προσώπων τους είχαν στηρίξει πολιτικά στις κτήσεις τους, και αφετέρου η αποτροπή εισόδου στις επικράτειές τους ομάδων αντιβενετικού προσανατολισμού. Ένας τέτοιος διαχωρισμός σε φιλοβενετούς και μη θα ήταν ευκολότερο στην περίπτωση των μελών των ανώτερων κοινωνικών στρωμάτων πρώην βενετικών κτήσεων, οι οποίοι στον νέο τόπο, με τη βοήθεια και των Βενετών, επιδίωξαν να αναγνωρίσουν τα παλιά τους κοινωνικά προνόμια, διαταράσσοντας σαφώς τις ισορροπίες στα τοπικά συνολικά σώματα. Δεν ήταν όμως όλοι οι πρόσφυγες αριστοκράτες. Τους Βενετούς ακολούθησαν από την Κρήτη στα Ιόνια και κάτοικοι των πόλεων προλεταριακού, ας μας επιτραπεί ο όρος, χαρακτήρα, όπως διακρίνεται και από την περιπτωσιολογία που εξετάζει η φωτεινή Καρλάφα. Ομάδες αυτού του τύπου θα ήταν προφανώς συνδεδεμένες με αρμοδικές οικογένειες του τόπου προέλευσης, τις οποίες είχαν ακολουθήσει και στις οποίες θα στηρίζονταν για την επιβίωσή τους στη νέα τους πατρίδα. Όλες αυτές οι παρουσίες εξετάζονται εδώ στο επίπεδο της καθημερινότητας και στα αποτυπώματα που άφησαν τα πρόσωπα αυτά στις ιστορικές πηγές, ιδίως στα μηταριακά έγγραφα. Η γεωγραφία είναι μία ακόμη κεντρική μεταβλητή του φαινομένου που εξετάζεται στον τόπο. Μια πρώτη χαρτογράφηση των προσφυγικών ροών που κατέληξαν στην Κέρκυρα αποδεικνύει ότι οι δρόμοι που ακολούθησαν οι πρόσφυγες εντοπίζονται όλοι στα ανατολικά του νησιού. Όπως αφετηρίες κοντινές, όπως οι απέναντι ακτές στην περίπτωση των Υπηρωτών, και άλλες λίγο μακρινότερες, όπως αυτή των Σέρβων, ή ακόμη πιο μακρινές, όπως η Κρήτη ή η Μικρά Ασία, επιβεβαιώνουν διαπιστώσεις διατυπωμένες και με άλλες αφορμές για τις επιμέρους ψηφίδες που διαμόρφωσαν το πληθυσμιακό μοσαϊκό της Κέρκυρας. Η γενικευμένη λοιπόν αντίληψη για τις δυτικές ρίζες του κερκυραϊκού δημογραφικού δυναμικού, αντανάκλαση, θα έλεγε κανείς, της επιρροής των Βενετών κυριάρχων στη γλώσσα, τον πολιτισμό και τη μορφή της πόλης, δεν έχει μέχρι σήμερα βρει την τεκμηρίωσή της, με την εξαίρεση της διοικητικής ή επαγγελματικής μετανάστευσης, που ήταν ωστόσο προσωρινή και ολιγάριθμη. Ο 20ος αιώνας έχει, όπως προείπαμε, την τιμητική του στον τόπο, λόγω βεβαίως και της επικαιρότητας. Οι παγκόσμιοι πόλεμοι οδήγησαν στην Κέρκυρα ροές προσφύγων από τη μεγάλη ομάδα του μικρασιατικού χριστιανισμού. Επιλέγουμε εδώ τη λέξη χριστιανισμός, γιατί καλύπτει πέραν των Ελλήνων και την περίπτωση των Αρμενίων. Η τελευταία περίπτωση περιλαμβάνεται στις αρχετυπικές κατηγορίες της παγκόσμιας διασποράς, μαζί με τους Εβραίους και τους Έλληνες, και από το 19ο αιώνα τους Κινέζους και άλλους. Η έντονη αρμενική παρουσία στον αστικό χώρο της Κέρκυρας αναδεικνύει, μεταξύ άλλων, την ανάγκη περαιτέρω εξέτασης και τεκμηρίωσης αυτής της διακριτής σήμερα εθνικής κατηγορίας, με το ρευστό όμως περίγραμμα στους προνεωτερικούς χρόνους. Η άφηξη των Ελλήνων μικρασιατών σήμανε το τέλος της ιστορικής πορείας μιας παρουσίας αιώνων. Σήμανε επίσης την αποτυχία της πολύχρονης μικρασιατικής ελληνικής περιπέτειας, αλλά και τη διάψευση της μεγάλης ιδέας, στην οποία στηρίχθηκε από τον ύστερο 19ο αιώνα η επιβίωση και η επέκταση του ελληνικού κράτους. Η Κέρκυρα ανέλαβε το μερίδιό της στη φιλοξενία του ξεριζωμένου κόσμου της καθημάς Ανατολής.
Ο Σπύρος Μουρατίδης επιστρέφει εδώ στην τεκμηρίωση αυτού του momentum της κυριακής ιστορίας, αξιοποιώντας εμπειρίες και γνώσεις που εμπεριέχονται στη δημοσιευτήσα διδακτορική του διατριβή. Συνοψίζω λοιπόν. Η εισαγωγική στον τόμο επισήμανση για την αξιολόγηση της επιστημονικής συνεισφοράς του με βρίσκει προφανώς σύμφωνο. Εκλαμβάνεται, εκτιμώ, η θέση αυτή ως μια προσπάθεια, ένα κόρπους συνθετικών μελετών να οδηγήσει στη διάχυση της γνώσης γύρω από μια σημαντική ιστορικά θεματική. Φρονώ επίσης ότι ο τόμος συνιστά μια από τις πολύ λίγες προσπάθειες αποτύπωσης των λόγων διαμόρφωσης του κερκυραϊκού πληθυσμιακού μοσαϊκού. Σχεδόν όλες οι επιμέρους ομάδες που συγκρότησαν αυτό το μοσαϊκό εντοπίζονται στις σελίδες του βιβλίου. Είναι ευτυχή συγκυρία ότι αυτός ο τόμος κυκλοφόρησε με διαφορά λίγων μηνών από τη δημοσίευση των πρακτικών ενός συνεδρίου που οργανώσαμε στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο τμήμα Ιταλικής Γλώσσας και Φιλολογίας και ειδικότερα στο πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών Ελληνοϊταλικές Σπουδές, Ιστορία, Λογοτεχνία, Κλασική Παράδοση, σε συνεργασία με το Κέντρο Μελετών Ιωνίου. Στα πρακτικά αυτού του συνεδρίου, με τον τίτλο Πληθυσμιακές μετακινήσεις προς τα Ιόνια νησιά, 13ος-19ος αιώνας, που εκδόθηκαν από το Υπουργείο του Πανεπιστημίου Αθηνών, φιλοξενούνται 24 μελέτες που παρουσιάστηκαν ως ανακοινώσεις από ειδικούς ερευνητές. Η σχεδόν ταυτόχρονη δημοσίευση των δύο βιβλίων συμβάλλει στη συγκρότηση μιας βιβλιογραφίας με κείμενα που ανοίγουν το δρόμο σε επιμέρους έρευνες για ειδικότερα ζητήματα. Η περαιτέρω αξιοποίηση πηγών απαιτητικών αλλά πλούσιων σε δεδομένα και η ανάλυση μελετών περίπτωσης γύρω από τη μετανάστευση και την προσφυγιά είναι ο μόνος δρόμος για την προετοιμασία μιας συνθετικότερης προσέγγισης στο δύσκολο θέμα των μετικεσιών που διαμόρφωσαν τον πληθυσμό των νησιών του Ιωνίου Πελάγους. Είμαστε άλλωστε πολύ τυχεροί που βρισκόμαστε στην Κέρκυρα, όχι μόνο γιατί είμαστε στην Κέρκυρα, αλλά και γιατί στον τόπο μας υπάρχει ένα σπουδαίο αρχείο που πέρα από ωραίο κτίριο είναι πλουσιότατο σε έγγραφα που τεκμηριώνουν τις διάφορες μεταναστευτικές ροές. Η ακαδημαϊκή ιστοριογραφία έχει αναδείξει τους ερευνητικούς άξονες που συγκροτούν την ειδική θεματική της μετανάστευσης προς τα νησιά του Ιωνίου. Έχει προτείνει τις προσαξιοποίησεις ιστορικές πηγές και τις χρονικότητες του φαινομένου σε σχέση με την έντασή του. Έχει εν ολίγης χαράξει τον δρόμο που καλούνται να ακολουθήσουν νεότεροι και όριμοι ερευνητές. Θα συμφωνήσω λοιπόν με το εισαγωγικό κείμενο και ως προς το ότι ο τόμος αυτός μπορεί να αποτελέσει το ερέθισμα ώστε ο ιστορικός να εμβαθύνει στις επιμέρους θεματικές της μετανάστευσης και της προσφυγιάς. Και εδώ έγκυται νομίζω η μεγαλύτερη προσφορά του. Συγχαίρω για τούτο τους συντονιστές αυτού του εγχειρήματος και βεβαίως τους συγγραφείς των μελετών. Σας ευχαριστώ τέλος όλες και όλους για την προσοχή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε καθηγητά. Μετά από την ιστορική προσέγγιση του προσφυγικού ζητήματος, ήρθε η στιγμή να μιλήσουν τα τραγούδια των χαμένων πατρίδων, εκείνα που μιλούν στις καρδιές και ενώνουν τους ανθρώπους έστω για λίγο. Thank you for your understanding for this presentation only. Καλησπέρα και από εμάς. Ευχαριστούμε πολύ το Σύλλογο Αντιπροσωπεύει για την πρόσκληση, την κυρία Κάτια Καλούδη για τη σκέψη που είχε και βέβαια όλο το Συμβούλιο που με πολύ αγάπη μας αγκάλιασε και είχαμε μια πολύ όμορφη συνεργασία μέχρι στιγμής, να παρουσιάσουμε και εμείς το μουσικό κομμάτι από την καταστροφή της Μύρνης, ειδικά με το πρώτο τραγούδι που θα ακούσετε, και εκ των υστέρων την μετακίνηση του πληθυσμού και τα τραγούδια που από εκεί και πέρα σημάδευσαν έτσι τις αναμνήσεις μας, τις μνήμες που παίρνουν πάντα στο μυαλό μας εκείνη την αρχοντική Σμύρνη.
παρουσιάσω τους μουσικούς. Ο κ. Βαρσαμάς, στη μέση. Ο Καούδη. Ο κ. Ανδρέας Πολίτης, βιολί. Ο κ. Κώστας Πετρίδης. Έχω την πληροφορία, δεν ξέρω τι σημείο, αύριο υπάρχει παράσταση στην... Πείτε το εσείς, γιατί θα κάνουμε μια διαφήμιση. Πείτε το, πού είσαστε. Στο Φρούριο, μέσα στο Φρούριο. Στον Προμαχώνα. Ναι. Καλά τώρα. Στο απόγευμα στις 5. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα να σας πω ότι την Δεκάρτη 26 Οκτωβρίου έχουμε τα εγγένεια της έκθεσης του συλλόγου μας σε συνεργασία με το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, η βιομηχανική κληρονομιά της Κέρκυρας. Wednesday, 26 October, the opening of our exhibition titled The Industrial Heritage of Corfu in the 19th Century. Also, those who didn't receive the book, please ask for it on the way out. And leave for a drink. Let's go on the way out. Thank you very much.